Φοφανά, χωρίς φαούλ. Η κάθετη ωραία ευκαιρία για το 1-0 με το Σκέμπρι απέναντι από τον Αλαβίτζε. Θα περάσει ο Μαλτέζος, τώρα το σουτ δοκάρι. Να η κλασική ευκαιρία για την Ομόνοια. Μεγάλη φάση. Αλλά για κάποιες δύσκολες φάσεις, για κάποιες φάσεις που θα εξελιχθούν γρήγορα δεν θα έχουμε replay και αυτό είναι πρόβλημα. Ένα δυνατό σουτ έξω. Καλό σουτ για την ομάδα τώρα της Δυναμό με τον Σόνια. Η σέντρα του αρχηγού, ψάχνοντας τον Σκέμπρι μες στην περιοχή. Ανάποδο του Μαλτέζο, απόκριση από τον Αλαβίτζε. Περιμένουμε την εκτέλεση, τώρα γίνεται αυτό. Μπάλα θα περάσει, γκολ δυστυχώς. Μπάλα θα περάσει από όλους, ολιγορία από την άμυνα της Ομόνοιας. Δεν ξέρω αν πήγε απευθείας από το σουτ του Καπεντάβα. Η ουσία είναι ότι η Δυναμό Μπατούμι σκοράρει σε μια φάση που φαινόταν επικίνδυνη. Ο Σκέμπρι μπάλα με τον Φοφανά, η σέντρα, οπότε ευκαιρία το γύρισμα. Εν κινήσει ο Σκέμπρι, δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Θα βγάλει τη σέντρα, θα την βγάλει. Βάζει φάλτσο, ευκαιρία, ο Σκέμπρι απειλεί, ο Ασίς στρώνει την μπάλα. Τώρα το σούτ από τον Μαρκάσα, η μπάλα έξω, πολύ καλή στιγμή. Υποπίεση από τον Τετουνασβίλη, κρατάει ο Ρένα το Μαρκάσα. Βγαίνει ένα δυνατό σούτ, δύσκολη απόκριση από τον Αλαβίτζε. Και η μπάλα σε κόρνερ τελικά, νομίζω ήταν ο Λομπιανίτζε. Κίρν πήρε μπάλα, η σέντρα του Σλοβαίνου, η κεφαλιά του ποτέ ο Αλαβίτζε.